Καλησπέρα σας, σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα θα φτιάξουμε σπιτική λεμονάδα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα λεμόνι, ένα στίφτη, ζάχαρη και νερό. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα να στίβουμε το λεμόνι. Ένα λεμόνι θα χρειαστούμε. Το στίβουμε καλά. Αν είναι μικρό το λεμονάκι, παίρνουμε και δεύτερο λεμόνι. Λοιπόν, το στίβουμε καλά. Λοιπόν, το στίβουμε καλά και το... Λοιπόν, μετά παίρνουμε το νεράκι, το ανοίγουμε και βάζουμε λίγο, περίπου το 1,5 τρίτο του ποτηριού. Μετά παίρνουμε το λεμονάκι μας, το βδώνουμε καλά για να μην χυθεί και το ρίχνουμε μέσα στο νεράκι. Ωραία. Μετά παίρνουμε τη ζαχαρίτσα μας, την ανοίγουμε και ρίχνουμε 4 κουταλιές. Αυτό είναι όπως αρέσει τον καθένα. Εμάς μας αρέσει 4. Ωραία. Λοιπόν, το τελικό αποτέλεσμα, ανακατεύουμε και λίγο. Ανακατεύουμε καλά και μετά βάζουμε ένα καλαμάκι και δοκιμάζουμε. Είναι πολύ ωραίο ρόφημα για το καλοκαίρι και γρήγορο. Αν θέλετε κι άλλα βιντεάκια, κάντε like και subscribe. Γεια σας!